Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σκάρες. Μαζέψτε την παρέα σας. Σουτζουκάκια πολίτικα για σήμερα και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Και εγώ είμαι ο Γιώργος Χαραγιάννης, μάγειρας και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Σε όλους εμάς αρέσει το ψήσιμο Και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. και σήμερα όλοι μαζί που έχουμε μια ωραία και ευχάριστη παρέα θα σας πούμε γιατί άλλο για μια συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη που αφορά σουτζουκάκια πολίτικα. Μείνετε μαζί μας για να δείτε αυτή την υπέροχη συνταγή βήμα-βήμα. Φέραμε και τα κρέατα από το ψυγείο γιατί πρέπει να παραμείνουν παγωμένα. Θα σας πούμε λεπτομέρειες παρακάτω για να σας κάνουμε αυτά τα υπέροχα πολίτικα σουτζουκάκια. Γιώργη, γιατί τα λένε πολίτικα τα Στην σουτζουκάκια? πόλη δεν είμαστε, πώς θα τα πούμε. Την επόμενη φορά δηλαδή που θα φτιάξουμε στο χωριό, θα το πούμε χωριάτικα. Θα τα πούμε γουνίσια. Δεν παίζεται. Και έχει ωραίο μάγκικο στυλ εδώ πέρα που κουμπάει στο μπαρ. Πας και παρατηρήσεις. Παλιά συνείδηση. Λοιπόν, πάμε να σας δείξουμε με κάθε λεπτομέρεια πώς θα γίνουν αυτά τα υπέροχα πολίτικα σουτζουκάκια και δώστε βάση, όπως είπαμε, πάντα στη λεπτομέρεια, γιατί η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά. Δεν θα σας δείξουμε, θα σας δείξουμε γιατί εγώ θα πάω για τσιπουράκια. Θυμάσαι που κάνουμε ζυγάκι. Έκαστο στο είδος του. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε βήμα-βήμα την προετοιμασία και να μας πει και ο φίλος μας εδώ δύο πράγματα περί πολίτικου σουτζουκιού, το οποίο θέλει σχάρα, ενώ σε αντίθεση με το σμυρνέικο που έχω κάνει σε παλιότερο βίντεο, πάει στη τηγάνι, σάλτσες και τα ρέστα. Έχεις να μας πεις κάτι? Ας πούμε για τα Καταρχάς κρέατα. να πούμε για τα κρέατα. Μπράβο. Έχουμε στη συγκεκριμένη συνταγή εμείς έχουμε βάλει 2 κιλά κρέας, από το οποίο το 1 κιλό είναι μοσχάρι, το 1 κιλό είναι πρόβιο κρέας και όχι πρόβιο, είναι από προβατίνα, θηλυκό πρόβατο. Έχει διαφορά από το να είναι ζυγούρι ή οτιδήποτε. Πρόβιο κρέας για να είναι γλυκό το κρέας του και μοσχάρι. Το μοσχάρι είναι από ποντίκι. Το πρόβιο κρέας είναι από τον μπούτι, μπορεί να πάρετε ή από τη σπάλα, αλλά να είναι ψαχνό και να μην έχει πολλές σύνες. Τώρα, γιατί πολίτικο και γιατί σουτζούκι. Σωστά. Σουτζουκάκι, γιατί έχει πάρει την ονομασία του από το σουτζούκι. Προηγήθηκε το σουτζούκι, Το το ολλανδικό, το σουτζούκι, που είχε παλαίωση, είχε ξύρανση κτλ. Και εξελίχθηκε και φτιάξαμε αυτά τα ατομικά σουτζουκάκια. Τα οποία είναι φρέσκα, ας πούμε, και Φρέσκα, ψήνονται, αλλά ταιριάζει πολύ στα αρώματα, είναι πολύ κοντά μάλλον στα αρώματα Γευστικά. με ένα σουτζούκι. Έτσι. Και εδώ έχουμε αρκετά μπαχαρικούλια, τα οποία πάντα σε ισορροπία, και ενώ αλέσουμε το κρέας θα μας πει εδώ ο Γιώργος τη σύνθεση με τα μπαχαρικά και θα πούμε και λίγα πράγματα για τα μπαχαρικά. Να πούμε και για το λίπος, το Το έχουμε λίπος μισό-μισό, έχουμε 600 γραμμάρια λίπος συνολικά. συνολικά, δηλαδή 30%, εδώ έχουμε 2 κιλά κρέας, Έτσι. άρα 600 γραμμάρια λίπος, Το από το οποίο 300 είναι το πρόβιο, πάλι από προβατίνα, πολύ καθαρό λίπος, το Ναι. βλέπετε, και άλλα 300 γραμμάρια εσωτερικό λίπος μοσχαρίσιο, Έτσι. περινεφρικό, Έτσι. για να γίνουν γλυκά τα σουτζουκάκια μας. Και να μην φοβόμαστε και το λίπος. Γιατί να το φοβόμαστε το λίπος? Το λίπος είναι Όλη μας τη φάρμακο. μια είναι εκεί. Βέβαια. Θα πούμε άλλες φορές για αυτά τα πράγματα. Βέβαια. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε και τη διαδικασία της Να- κοπής. Της κοπής. Να πούμε λοιπόν ότι θα τον αλέσουμε τον κιμά 2 φορές. Θα ξεκινήσουμε το κρέας σε μια πιο χοντρή σίτα, γιατί δεν θέλουμε να ταλαιπωρήσουμε το κρέας. Και για τον ίδιο λόγο, για να μην ανάψει το κρέας μας, είναι, όπως το βλέπετε, πολύ παγωμένο. Το έχουμε βγάλει από την κατάψυξη, έχει αρχίσει να ξεπαγώνει ελαφρώς, δηλαδή να είναι στους 0 βαθμούς Έτσι. μέχρι -5. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε.
να αλλάξει το κρέας μας. Κρέας, λίπος, Μοσχάρι, πρόβιο. πρόβιο. Και έτσι έχουμε ολοκληρώσει το πρώτο κόψιμο στη χοντρή σίτα και τώρα θα ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά, τα οποία θα τα προσθέσουμε εδώ και θα δείτε και τι άλλο θα κάνουμε στη συνέχεια, στο δεύτερο πέρασμα δηλαδή. Εγώ θα σας πω για τα μπαχαρικά τι θα βάλουμε μέσα, ο Γιώργος μετά στη συνέχεια θα μας πει κάποια πράγματα για τα μπαχαρικά, αλλά και για τη διαδικασία όσο εγώ θα τα στουμπάμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από αγριοκείμενο. Βάζουμε 5 γραμμάρια για όλη την ποσότητα αυτή που είδαμε. Για τα 2 κιλά κρέας Ναι. με 600 γραμμάρια λίπος. Το κανονικό το κείμενο στα 2 γραμμάρια. Να πούμε ότι το άγριο κείμενο, Ναι. βάζουμε άγριο κείμενο περισσότερο γιατί έχει πιο ήπιο άρωμα και δεν βγάζει αυτή την ένταση, δεν Την θέλουμε ένταση. να μυρίζει πολύ κείμενο που είναι το συνήθες, δεν είναι δυσκολοχώνευτο και όλο αυτό. Γι' αυτό βάζουμε άγριο κείμενο στη συγκεκριμένη συνταγή και λιγότερο κείμενο. Κείμενο κανονικό, ναι. Εδώ έχουμε τριγωνέλα. Μοσκοσίταρο. Ή αλλιώς τσιμένη. Σημαίνει. Σε σπόρους όλα, στην αρχική τους μορφή. Δεν θα μπορούσε να λείπει το πιπέρι, 3 γραμμάρια για όλη αυτή τη συνταγή και 3 γραμμάρια ήταν και το τσιμένι. Και 4 γραμμάρια κόλιανδρος, ο οποίος είναι ένα μπαχαρικό κλειδί. Έτσι ακριβώς. Ο κόλιανδρος λοιπόν έρχεται, αν έχετε παρατηρήσει χρησιμοποιούμε πολύ κόλιανδρο όταν έχουμε πολλά μπαχαρικά σχεδόν σε όλες τις συνταγές. Γιατί ο κόλιανδρος έχει την ιδιότητα και αγκαλιάζει όλα τα υπόλοιπα μπαχαρικά και έτσι έχουμε μία πολύ ισορροπημένη γεύση. Τα δένει δηλαδή. Δένει Όλα μεταξύ τα- τους τα αρώματα. Τα αρώματα. Ωραία. Και αφήσαμε τελευταίο το γλυκάνισο. Ιδιαίτερο μπαχαρικό. 2 γραμμάρια γλυκάνισος. Και το αλάτι που θα είναι στα 40 γραμμάρια και θα το προσθέσουμε τελευταίο αφού κάνουμε όλα αυτά εδώ σκόνη. Λοιπόν, ρίξαμε και το αλάτι, όπως είπαμε 40 γραμμάρια για όλο αυτό, που συνολικά είναι μαζί με το λίπος 2 κιλά και 600 γραμμάρια, όλο το μείγμα μας. Λοιπόν, Λοιπόν, θα ρίξουμε τα μπαχαρικά σταδιακά, εγώ θα ρίξω και ο Γιώργος θα το ανακατεύει για να πάει ομοιόμορφα παντού, απλό ανακάτεμα, και θα αλέσουμε μετά. για δεύτερη φορά σε πιο ψηλή σίτα το κιμά μας μαζί με τα μπαχαρικά, το κρεμμύδι, το σκόρδο και με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε πολύ καλή ομογενοποίηση με πιο νόστιμο τελικό προϊόν. Ωραία. Πάμε. Καλό είναι να προσθέτουμε και να ανακατεύουμε, γιατί έτσι πηγαίνουν ακόμα πιο ομοιόμορφα τα μπαχαρικά, ώσπου να περάσουν από τη μηχανή και να ομογενοποιηθούν όλα μαζί με τη μάζα του κιμά. Πολύ ωραία. Και αυτά τα έχουμε για μετά. Έχουμε και τα κρεμμύδια εδώ πέρα. 300 γραμμάρια καθαρισμένο κρεμμύδι λευκό. Θα το περάσουμε στη μηχανή του κιμά και αυτό μαζί με το κιμά. Και 4 σκελίδες σκόρδο σαν αυτές εδώ. Και είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο πέρασμα. Ξαναλέμε, το δεύτερο πέρασμα γίνεται σε πιο ψηλή σίτα. Έτσι. Και ξεκινάμε για το δεύτερο κόψιμο. Εδώ μέσα θα το βάλουμε όλο. Θα το βάλουμε εδώ. Παίρνουμε άλλη μία λεκανίτσα που έχουμε. Βάλαμε το μείγμα μας σε μια άλλη λεκάνη εδώ πέρα. Παλιές όλες. Αντίκες εδώ του φίλου μας του Γιώργο. Έχεις και καινούργιο απόκτημα εκεί πέρα, Ναι, Σήμερα. καινούργιο μπαχαρικά, σημερινό από. Καινούργιο το σκηνάκι μου και που να στενώσω. Όλα τα χρήματα εδώ τα διαθέτεις που φαίνεται. Ευτυχώς, δυστυχώς, Αρχίζουμε και κόβουμε από εκεί. αλλά όλα τα πάθη. Γιατί δεν το πληρώνω. χωράει βλέπω πάνω. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν το δεύτερο άλεσμα. Θέλει υπομονή, επιμονή, να επιμείνουμε στη λεπτομέρεια για να πάρουμε το τέλειο αποτέλεσμα.
Ακόμα και τώρα που το αλεύουμε έχει αρχίσει Ναι, το σκοβαλάκι. άρωμα. Έχει Ναι, πολύ πλούσια, αλλά διακριτικά αρώματα. έτσι, έτσι. Δεν φαντάζομαι να φύγεις πολλούς μεζέδες. Όχι, Να όχι, τα απολαύσουμε. ότι είμαι έτοιμος, ότι δεν θα σας περιμένω και πολύ έτοιμο. Δεν βλέπω να μένει μεζέ στο τέλος. Άντε, γρήγορα. Το τσιπουράκι θα μας βοηθήσει έτσι να δέσει και η παρέα καλύτερα, γιατί όλο αυτό το μείγμα, αφού το ετοιμάσουμε, θα πρέπει να μείνει τουλάχιστον 2 ώρες για να δέσουν τα αρώματα. Το ιδανικό θα ήταν, Γιώργο, από βραδύς για την επόμενη μέρα. Κοίταξε, ο κοιμάς 3 ώρες μέχρι 6 ώρες Είναι καλά. είναι αρκετό. Είναι Γιατί είναι όλοι οι κοιμάδες, όλα τα μείγματα είναι και λίγο ευαίσθητα, αποκτούν πολύ εύκολα λόγω που έχουν πολλές επιφάνειες. Έχουν πολλές επιφάνειες και έχουμε πολύ μικροβιακό φορτίο. Οπότε πάντα θέλουμε να είναι φρέσκο το προϊόν μας. 3 με 6 ώρες είναι αρκετές στο ψυγείο, πάντα, ό,τι έχει σχέση με κοιμά, να το αφήσουμε να δέσουν ακόμα καλύτερα τα αρώματά του. Και συμπληρώνουμε. Έχουμε και γαλατάκι, έτσι, 100 ml. 100 ml για όλο το μείγμα. Κάνουμε ένα Πάμε. έτσι και ρίχνω εγώ, για να ομοιογενοποιηθούν καλύτερα τα υλικά, να πάνε παντού. Έχουμε ξαναδείξει, αλλά θα το δείχνουμε συχνά για να το βλέπουν όλοι οι φίλοι μας. Δεν ζυμώνουμε, αναδιπλώνουμε όμορφα. Έτσι μπαίνει και αέρα στο μείγμα. Θα γίνουν πιο αφράτα τα σουτζουκάκια μας ή όταν φτιάχνουμε μπιφτέκια. Και θα συμπληρώσουμε και τη φρυγανιά μας λίγο. Ναι, δεν θα πάρει πολύ, φαντάζομαι. Όχι, έχουμε 100 γραμμάρια ζυγίσει, αλλά θα βάλουμε γύρω στα 50 με 70 γραμμάρια. Δεν νομίζω ότι το πάρει τόσο, θα δούμε. Θα το δούμε. Πάντα τη φρυγανιά την αφήνουμε στο τέλος, γιατί κρέας με κρέας έχει διαφορά. Άλλα κρέατα έχουν περισσότερο υγρασία, άλλα κρέατα έχουν λιγότερο υγρασία. Έτσι τη ρίχνουμε σιγά σιγά για να δούμε να μην μας βγει πολύ σφιχτό το μείγμα και να είναι το σουτζουκάκι μας ζουμερό. Πολύ ωραία, θέλει νομίζω ακόμα λίγο. Αυτό και αυτό είναι. Περίπου 50 γραμμάρια. 50-40-50 γραμμάρια. Θα δούμε την υφή, δείξει μας πόσο μαλακό είναι. τελειώσει πρέπει το να είναι, ζύμωμα. ναι. Δεν βάζουμε λάδια εδώ, όχι, γιατί έχουμε αρκετά λιπαρά. Δεν έχουμε πολλά λιπαρά, έχουμε αυτά που χρειάζονται. Και εμείς ανυπομονούμε να τελειώσουμε το ζύμωμα και να ξεκινήσουμε το ψήσιμο. Αλλά περισσότερο από όλους έχουμε τα τσίπουρα και τον Αντρέα που δεν κρατιέται, φίλοι μου. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε για τα τσιπουράκια μας. Θα μας πάρει κάνα 2 ώρο και μετά θα αρχίσουμε να κάνουμε τα σουτζουκάκια. Να δούμε την υφή. Περίπου 50 με 60 γραμμάρια. Αυτό. Για να πλάθουμε καλύτερα, μπορούμε να βρέχουμε λίγο τα χέρια μας Έτσι, έτσι. σε παγωμένο νεράκι. Αδερφέ, θέλω να πάρω μια μελωδιά να μου κάτσει, μου έχει σπάσει τη μύτη. Τέλειο. Λοιπόν, αν έρθει η ώρα, να σερβίρουμε εδώ τον οικοδεσπότη πρώτα. Σας το σπίτι. Μετά αυτό που έκανε τις μιζέδες και τελευταίος εγώ. Λάδι γιατί δεν κρατιέται αυτός. Δεν κρατιέται. Άντε στην υγεία μας. Άντε στην υγεία μας, Υγεία παιδιά. μας. Καλώς να τα Στην υγεία μόνουμε. σας, καλή μας φίλη. Γεια σας παιδιά. Στην υγεία σας, καλή μου φίλη. Νεροδάτο. Ωραία. Καλά, οι μιζέδες είναι. Το πουλάκι είναι ωραίο. Η φωτιά έχει ανάψει. Τα σουτζουκάκια μας είναι έτοιμα. Πάει και καλό κουλουράκι, άντρε. Άργησε με τα κουλουριά, πάρ' το πουδά. Πήγε τι δεν του κάνεις. Εγώ τόσο πράγμα να έχω κουλουριά εδώ πάω. Και τι περιμένει εκεί πέρα. Μας κάνει. Γεια Και μας. δεν τι πράγμα έχει εδώ. Άντε Άντε, γεια πάμε. μας. Άντε εγώ μία για μας. Καλά να περνάμε. Α. Έλα και αρχίζει το ψήσιμο. Έχουμε πλάσει
τα σουτζουκάκια στο μέγεθος περίπου των 60 με 70 γραμμαρίων. Και τα τοποθετούμε πάνω στη κρύα σχάρα καθαρή. Παραμερίζουμε ελαφρώς για να μην μας κολλήσουν στη σχάρα. Άντε και αρχίσαν τα ντουμάνια. Κάνουμε γρήγορα σχετικά το πρώτο γύρισμα. Ανάψετε τα καρβόνα σε φουρνό σούβλες χάρες. Ανάψετε τα καρβόνα σε φουρνό σούβλες χάρες. Μαζέψτε την παρέα σας γυρόφορες τάβλες. Μαζέψτε την παρέα σας γυρόφορες τάβλες. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα γιατί θέλουμε να ψηθούν μέσα εσωτερικά. Όταν τα πιφτέκια ή τα σουτζουκάκια που έχουμε εδώ πέρα έχουν τα σωστά λιπαρά, κολλάνε πιο δύσκολα στη σχάρα. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Να και τα σαλατικά μας, πιπεριά, φλωρίνες και ντομάτα. Πάει πάρα πολύ με τα σουτζουκάκια μας και θα σας δείξουμε τι άλλο θα βάλουμε κατά την ώρα του σερβιρίσματος στο πιάτο. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα και κάπου εδώ θα παίρνουμε με μια θερμοκρασία για να δούμε πού βρισκόμαστε. Θα τα βγάλουμε σε θερμοκρασία 75 βαθμούς Κελσίου εσωτερικά μέχρι 80 το πολύ. Γιατί τα θέλουμε ζουμερά, αλλά και ασφαλή ψημένο στο εσωτερικό. Επί του έργου. Τι να κάνω, να περπιτώ το φίλο μου τον Ανδρέα. Όλο στην κρίνια είναι, πότε και πότε. Μας έβαλε ο Ανδρέας να ψήνουμε, να χορτάσουμε με τα ντουμάνια για να μας φάει τα μισά, κατάλαβες. Σκάρα δεν πιένω. Αυτό έγινε. Θες κουτουζούκλες ή ποιος τους θες. Βέβαια θα ψήσουμε και με σούβλες εδώ και σχάρα. Θα φέρουμε τη μικρή σχάρα που έχουμε που πιάνει τη μισή ψισταριά και στην άλλη μισή θα μπορούσαμε να ψήσουμε κάποια από τα σουτζουκάκια μας με περιστροφή. 62 βαθμούς εσωτερικά. Κοντεύουμε γιατί το όριο είπαμε προς τα κάτω είναι το 75 και θα μπορούσε να πάει και λίγο παραπάνω. Λιπαρά έχουμε, αλλά θα έλεγα το πολύ ως 80. Τι λες Γιώργο? Σε 75 βαθμούς είναι και ασφαλή. Είναι και ασφαλή Είναι και ζουμερά. Και ζουμερά. Αυτά. Τα ζουμερά να κοιτάμε. Θα βάλουμε και λίγο σαλτσούλα. Μια εύκολη σαλτσούλα για ευνόητους λόγους. Αυτά είναι. Γιατί εδώ μερικοί δεν κρατιόνται. Κάναμε μια πάρα πολύ εύκολη, νόστιμη σαλτσούλα και δένει απόλυτα με τα σουτζουκάκια μας. Τα πολίτικα σουτζουκάκια μας. Στο ρε παιδάκι μου να πούμε και κουβέντες. Πέσει ο κούβα. Καταλαβαίνετε τι τραβάμε εδώ πέρα. Και λίγο τριμμένο καρυδάκι. Δεν ξημέρι. Είδες να με πιάζεις. Σαν μελομακάρονο θα στο κάνω. Να το παίρνω. Ορίστε. Αυτά είναι. Δεν θες τη γνώμη μου. Να στην πω. Γι' αυτό δοκίμασα. Όχι, θα μας πεις τώρα για τη σάλτσα. Η σαλτσούλα είναι λοιπόν πάρα πολύ εύκολη. Είναι πιπεριά φλωρίνης στο βαζάκι, ψημένη πιπεριά φλωρίνης. Τη βάζουμε στο μούλτι με 2 σκυλίδες κόρδο, λίγο λαδάκι, τη χτυπάμε και είναι έτοιμη. Τριμμένο καρυδάκι και πραγματικά φτάνει.
δικαιούμενο που φτάνει τώρα. Ορίστε. Αδερφή Μαλιόρα. Λοιπόν. Για γράψες, Να σου πω την αλήθεια, περίμενα ότι το κείμενο θα ακούγεται. Όχι. Αλλά είναι ίσα. Είναι Όσο. πάρα πολύ ισορροπημένο. Πάρα πολύ ισορροπημένο. Είναι τόσο δεμένο με τα υπόλοιπα υλικά. Να ρίξουμε το πόσο ζουμερό είναι. Βέβαια. Εντάξει. Ούτε σαλτσουλάκι. Τώρα σάλτσα όλα τα λεφτά, Εύκολη και δεν πάρα πολύ. Να. Να. Έχεις φάει πεινό στον τυρμό μου. Δεν το κόψει το Τσίπρας, μη βιάζεται. Είναι ήδη φουσκουμένος το πράγμα. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία Υγεία μας, μας. πάντα τέτοια. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Την υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας. Πάρτε το πουλικό. Δεν μπορεί να το βλέπω. Να τα τιμήσω εγώ. Πάρτε το πουλικό. Φάει σκουλουράκι. Θα περιποιηθεί τα υπόλοιπα τώρα. Βάζει. Για να μην κρινιάζω, το βάζει κανένα πιο που θα γίνει. Θα σπάρει την ουδία Γιώργος ότι είναι πια για τα έχει τριμμένα αλλιώς. Άμα είσαι καλό παιδί, θα σου ξεκλέψω κανένα δύο. Όχι, για τα βάζει πιο γούστα. Πλακάκια θα κάνω. Ορίστε. Πλακάκια θα κάνω. Τίποτα. Άκουσε τώρα που μας λέει ο Γιώργος. Πάρ' του με τρόπο φύγει. Μην καείς ρε. Άρα είναι εκπαιδευμένος το μου βάζει. Που έφαγα 4 μπόλα. Πότε τα έφαγες 4 κιόλας. Όλα. Με πας να τσιμίκεις. Έκανα από την τρώω μέσα. Τι πράγμα. Κάτι γίνεται. Κάτι που εδώ. Φουσκούσα. Γιατί εκεί που είναι γέλιζε. Κάτι έχει ξεχάσει, μάλλον 5. Για. Μάλλον 5 είναι. Είμαι γύρω με εξηγηθούμε και εγώ έβαλα την κάμερα και έγραφε όταν έψε γύρω και στα πουκάκια.